Αυτό το άθλιο βουλικό ποτέ δεν θα μάθει ότι είναι η κόρη του Σαντιάν. Ακόμα και αν χρειαστεί να κάνω φόνο. Το είδες ότι της έκανα την καλή αδερφή. Αυτή η ανόητη θα κάνει όλα όσα τη ζητήσω. Ας πάει να πνιγεί στο ποτάμι. Δεν αντέχω άλλο, μαμά. Τη μισώ πιο πολύ και από την ασχήμια, πιο πολύ και από τη φτώχεια. Δεν πρόκειται να σταματήσω, μαμά, μέχρι να την καταστρέψω εντελώς και να πάρω την περιουσία της. Θέλω να τη δω γρατιστή να μου ζητάει συγγνώμη το βουλικό. Είναι φοράδα. Είναι μια ψεύτρα. Φλόρ, αποφάσισα να δεχτώ την προσφορά σου. Μπορείς να πας στο φαρμακείο να μου πάρεις μια λίμα για τα νύχια σου. Φλωριστιέτα, δεν θα είναι ηλικία. Παλιοβουλικό, παλιοχωριάτα. Δεν θα ανεχθώ άλλο να μου φέρεις έτσι. Έλα εδώ. Φύγω από εδώ μέσα. Δεν θέλω να μου κοιμηθώ. Δεν θέλω να κοιμάμαι σε αυτό το κρεβάτι. Δεν θέλω να πνέω τον αέρα. Δεν θέλω τίποτα. Τι έχεις πάθει και έχεις τόση νευρικότητα. Μην με ρωτάς τι έχω πάθει και μη συνεχίζεις να μου κάνεις την καλή. Ξέρω ότι σε μάγισσα. Δεν σε αναγνωρίζω, μικρή μου. Καλύτερα που δεν με αναγνωρίζεις. Μη συνεχίσεις να μου μιλάς γιατί θα τρέξει αίμα. Πες μου, γιατί μου μίλησες έτσι, Φλωριστιέτα. Ξέρεις τι έπαθα. Πίστεψα πάλι σε σένα και στις δύο και έκανα λάθος. Και συμβαίνει επίσης και αυτό. Άκουστε. Το είδες ότι της έκανα την καλή αδερφή. Αυτή η ανόητη θα κάνει όλα όσα τη ζητήσω. Ναι, καταλαβαίνω, όμως πρέπει να